και φίλοι, το σαλόνι μας είναι ο χώρος που περνάμε μεγάλο μέρος του χρόνου μας με τους φίλους, τα παιδιά μας, την οικογένειά μας. Είναι επιτακτική ανάγκη λοιπόν να είναι πεντακάθαρο. Το πρώτο βήμα καθαρισμού είναι η ολική αναρρόφηση με τουρμπομηχανή υψηλής τεχνολογίας, η οποία αφαιρεί σε βάθος σκόνη, ακάρεα, τα περιτώματά τους, νεκρά κύτταρα, βακτήρια και μύκητες. Πραγματικά βαθύς καθαρισμός. Δεύτερο σημαντικό βήμα, το ξελέκιασμα. Γιατί εκτός από την υγιεινή υπάρχει και η αισθητική. Το ξελέκιασμα γίνεται σε στεγνό σαλόνι, με ειδικό ουδέτερο ξελεκιαστικό που αναδεικνύει στον τεχνικό εμφανείς ή όχι λεκέδες. Προετοιμάζει δε τις πολυχρησιμοποιημένες περιοχές για το σαπούνισμα. Επόμενο βήμα, το σαπούνισμα. Με πιστοποιημένο από όλα τα διεθνή Ινστιτούτα οικολογικό σαπούνι, ψεκάζουμε όλη την επιφάνεια των καναπέδων μας. Το προηγμένης τεχνολογίας υλικό διασπά τους ρήπους στο εσωτερικό του υφάσματος, προκειμένου στη συνέχεια να τους αφαιρέσουμε ολικά. Με ελαφρύ βούρσισμα βοηθάμε στην τόνωση των χρωμάτων. Έφτασε η ώρα να αφαιρέσουμε τη βρωμιά από το σαλόνι μας. Ο έμπειρος τεχνικός μας, χρησιμοποιώντας μηχανή υψηλής αναρρόφησης, απομακρύνει από το σαλόνι μας το σαπούνι που ψέκασε μαζί με τους διασπασμένους ρήπους. Μπορείτε στον ακροδέκτη άλλωστε να δείτε τι υπάρχει μέσα στον καναπέ. Πλέον το σαλόνι μας είναι πεντακάθαρο. Δεν τελειώσαμε όμως. Σε κανένα ύφασμα δεν αρέσει να στεγνώνει με το σαπούνι. Σε αυτή τη φάση λοιπόν, στο καθαρό πλέον σαλόνι μας, ψεκάζουμε μείγμα υλικών. Εξουδετερωτικό για τα κατάλοιπα του σαλονιού. Απολυμαντικό, εγκεκριμένο από τον ΕΟΒ για την απολύμανση. Και αρωματικό, ώστε στεγνώνοντας το σαλόνι μας να έχει μια ευχάριστη μυρωδιά φρεσκάδας. Στεγνώνουμε καλά, αφήνοντας το σαλόνι περίπου το 35% της υγρασίας. Σχεδόν 10 με 12 ώρες είναι ο χρόνος επόας της απολύμανσης και στεγνώματος. Είμαι πολύ ευχαριστημένη. Να φανταστείτε, είχα 5 χρόνια που έψαχνα πού να καθαρίζω το καναπέ. Είχε γίνει γενικό πρόβλημα αυτό. Δεν το πιστεύω αυτό που βλέπω. Δεν το πιστεύω. Σας ευχαριστώ θερμά άλλη μια φορά. Είναι τέλειο.